Κύριε Πρόεδρε, κύριε Γραμματέα, κύριε Αντιπρόεδροι, κύριοι Πρόεδροι και Πρωθυπουργοί της χώρας, αγαπητοί βουλευτές, φίλοι και φίλες. Βρισκόμαστε εδώ για ένα κοινό σκοπό και αυτός είναι να σώσουμε την πατρίδα μας όπως είχε κάνει και ο εθνάρχης μας, ο Κωνσταντίνος Καραμανλής. Βρισκόμαστε εδώ γιατί πιστεύουμε πως μόνο η Νέα Δημοκρατία με τον Κυριάκο Μητσοτάκη υπεύθυνα μπορεί να το πράξει. Και ο λόγος που βρίσκομαι εδώ είναι για να καταθέσω μέσα σε 3 λεπτά τις σκέψεις μου και τι εισπράττω καθημερινά από την κοινωνία χωρίς να αναφερθώ καθόλου στην κυβέρνηση Τσίρκο. Στην κυβέρνηση που ακόμα και ο Ιονέσκο θα ζήλευε για το θέατρο του παραλόγου που ζούμε καθημερινά. Ο κόσμος πραγματικά υποφέρει. Οι επιχειρήσεις κλείνουν και οι επιχειρηματίες δεν είναι πατακτζίδες, δεν είναι απατεώνες. Θα μου πείτε, δεν λέω κάτι καινούριο. Ναι, στις δημόσιες ομιλίες μας συμπονούμε, ενώ στις μεταξύ μας κουβέντες θεωρούμε ορισμένες φορές απατεώνες, φοροφυγάδες και άλλα τέτοια τους επιχειρηματίες. Δεν νοείται στελέχη της παράταξής μας να εκφράζουν τέτοιου είδους κουβέντες. Στελέχη μιας παράταξης που στηρίζει την ιδιωτική πρωτοβουλία και την επιχειρηματικότητα, που θέλει να προσελκύσει επιχειρήσεις γιατί γνωρίζει καλά πως αυτός είναι ο μόνος δρόμος για την έξοδο από την κρίση. Για παράδειγμα, άκουσα να λέει στέλεχος μας: ο τάδε επιχειρηματίας δεν πληρώνει το ασφαλιστικό του ταμείο, αλλά πληρώνει τους λογαριασμούς του τηλεφώνου, του νερού, του φως της επιχείρησής του. Μα το σκέφτομαστε τι σημαίνει αυτό? Ότι αυτός ο άνθρωπος προτιμάει να μείνει ανασφάλιστος και αυτός και το παιδί του, προκειμένου να κάνει και την ίστατη προσπάθεια να σώσει την επιχείρησή του. Το τελευταίο 9 μήνο έκλεισαν 2.676 επιχειρήσεις. Και εμείς που είμαστε? Απλό και δίκαιο φορολογικό σύστημα. Από παιδάκι το άκουγα. Είναι καιρός η Νέα Δημοκρατία να το κάνει πραγματικότητα. Θέλουμε ανάπτυξη, θέλουμε επενδύσεις. Ας φέρουμε πρώτα τις δικές μας επιχειρήσεις που σκόρπισαν για Βουλγαρία, για Κύπρο, για Κωνσταντινούπολη. Το τελευταίο διάστημα νιώθω ότι η κυβέρνηση εργάζεται στα νερά για την ανάπτυξη της Βουλγαρίας. Παρακαλώ λίγο ησυχία και σεβασμό στην ομιλήτρια. Παρακαλώ πολύ. Αγαπητοί συνάδελφοι, στην είσοδο. Παρακαλώ πάρα πολύ. Λίγο ησυχία. Τελειώνω. Σε 20 λεπτά θα ξεκινήσει ο αγιασμός. Αλλά κάντε λίγο υπομονή σας, παρακαλώ. Ελάτε. Συνεχίστε. Χαράζοντας τη φορολογική πολιτική μας, ας σκεφτούμε πρώτα το φορολογικό καθεστώς των γειτόνων μας και ας μην βλέπουμε μόνο απόλυτους αριθμούς. Αυξάνω τους φόρους, αυξάνω τα έσοδα. Είδαμε πως αυτό δεν έχει λειτουργήσει μέχρι σήμερα. Τα τελευταία χρόνια έδειξαν ότι η αύξηση των φορολογικών συντελεστών δεν επιτυγχάνει τα έσοδα που προϋπολογίζονται. Αν δεν έχουμε μείωση των κρατικών δαπανών, μείωση των φορολογικών συντελεστών, θα οδηγηθούμε σε έναν φαύλο κύκλο. Τον ίδιο φαύλο κύκλο με το ασφαλιστικό. Αν δεν υπάρξει μείωση της ανεργίας, δεν θα υπάρχει λύση στο ασφαλιστικό. Χρειάζεται στρατηγική, η οποία στρατηγική υπάρχει, η Νέα Δημοκρατία τη διαθέτει. Για την παιδεία, από παιδί άκουγα και φαντάζομαι και εσείς ακούγατε ότι έχουμε το χειρότερο εκπαιδευτικό σύστημα. Ας δούμε έστω τα best practices άλλων χωρών. Σταθερό, απλό, αποτελεσματικό εκπαιδευτικό σύστημα. Τα δικά μας παιδιά δουλεύουν πιο σκληρά από οποιασδήποτε άλλης χώρας. Μα είναι παιδιά. Δεν είναι δυνατόν να είναι θύματα του προσωπικού εγωισμού του κάθε συμβούλου και υπεύθυνου που βγάζουν τα αποθυμένα τους στα παιδιά μας. Αναλογιστείτε μέσα στα τελευταία χρόνια πόσες αλλαγές είχαμε. Λόγω ανικανότητας και μακροχρόνιας αποχής από τη ζώσα εκπαιδευτική πραγματικότητα, από τη μαχόμενη εκπαίδευση των καθήλυν αρμοδίων, κι όμως τα δικά μας παιδιά είναι αυτά
που διαπρέπουν στο εξωτερικό. Είναι δυνατόν να υπάρχουν ακόμα αντιρρήσεις για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, τα οποία θα καταστήσουν τη χώρα μας πόλο έλξης φοιτητών από όλο τον κόσμο, θα συμβάλλουν στην οικονομική ανάπτυξη, ενώ ταυτόχρονα θα δημιουργήσουν ανταγωνισμό μεταξύ των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων και αυτό θα λειτουργήσει προς όφελος των δικών μας παιδιών. Σχετικά με την κοινωνική πολιτική που τόσο διαφημίζουν, θέλουμε καλά οργανωμένα συσίτια ή μήπως να μην υπάρχουν πολίτες που θα πεινάνε. Θέλουμε επιδόματα για ανέργους ή μείωση της ανεργίας. Θέλουμε άριστους επιστήμονες που θα φεύγουν από την Ελλάδα ή θα προσφέρουν και θα μεγαλουργούν στον τόπο μας. Θέλουμε αστυνομικούς που θα χτυπούν τους συνταξιούχους ενώ δεν αντιδρούν στο άβατο των εξαρχείων. Εν κατακλείδη, θέλουμε ένα σύγχρονο λειτουργικό κράτος με γνώμονα να εξυπηρετεί και όχι να παιδεύει τον Έλληνα πολίτη. Ένα κράτος με μειωμένη γραφειοκρατία, με υπηρεσίες που θα γνωρίζουν τις αρμοδιότητες και τις ευθύνες τους, τις συνέπειες των πράξεών τους και των παραλήψεών τους. Είναι προφανές ότι εξουσιάζει τη χώρα μια κυβέρνηση με καθεστωτικές αντιλήψεις. Βιώνουμε πρωτοφανή παραβίαση ελευθεριών του ελληνικού λαού. Ομή ομολογία οικονομικών στόχων σε αντίβαρο της πολυφωνίας. Επικίνδυνη εξωτερική πολιτική που οδηγεί τη χώρα στην κόψη του ξηραφιού και επιτρέπει